βιβλίο Βασιλέων Β, σελίδα 341, κεφάλαιο ΙΑ, κεφάλαιο 11. Βασιλέων, δεύτερο βιβλίο, The Book of Kings, Βασιλέων Β, κεφάλαιο ΙΑ, σελίδα 341. Από την αρχή θα διαβάσουμε. «Ηγάπησε δε ο βασιλεύς Σολομών πολλάς ξένας γυναίκας εκτός της θυγατρός του Φαραώ, Μωαβίτιδας, Αμμονίτιδας, Ιδουμαίας, Σιδωνίας, Χεταίας, εκ των εθνών περί των οποίων ο Κύριος είπε προς τους ιούς Ισραήλ, δεν θέλετε εισέλθει προς αυτά, ουδέ αυτά θέλουν εισέλθει προς εσάς, μήποτε εκκλίνωσε τας καρδίας σας κατόπιν των θεών αυτών. Εις αυτά ο Σολομών προσεκολήθη με έρωτα και είχε γυναίκας βασιλίδας 700 και παλακάς 300 και οι γυναίκες αυτού εξέκλειναν την καρδία αυτού. Διότι όταν γύρασε ο Σολομών, οι γυναίκες αυτού εξέκλειναν την καρδία αυτού κατόπιν άλλων θεών και η καρδία αυτού δεν είναι το τέλεια μέγα του Κυρίου του Θεού αυτού, πως η καρδία Δαβίδ του πατρός αυτού. Και επορεύθη ο Σολομών κατόπιν της Αστάρτης, της θεάς των Σιδωνίων και κατόπιν του Μελχόμου, του βδελίγματος των Αμμονιτών και έπραξε ο Σολομών πονηρά ενώπιον του Κυρίου και δεν επορεύθη εντελώς κατόπιν του Κυρίου ως Δαβίδ ο πατήρ αυτού. Τότε οκοδόμησε ο Σολομών υψηλών τόπων εις τον Χεμός, το βδέλιγμα του Μωάβ, εν το όρητο απέναντι της Ιερουσαλήμ και εις τον Μολόχ, το βδέλιγμα των Ιών Αμών, και ούτως έκαμε διόλας τας γυναίκας αυτού τας ξένας, έτεινες εθυμίαζον και εθυσίαζον εις τους θεούς αυτών. Και οργίστη Κύριος κατά του Σολομώντος, επειδή η καρδία αυτού εξέκλεινε από του Κυρίου του Θεού του Ισραήλ, ώστε εφανερώθη δύσης αυτών, και προσέταξε εις αυτόν περί του πράγματος τούτου, να μην υπάρχει κατόπιν άλλων θεών. Δεν εφύλαξε όμως εκείνο το οποίο ο Κύριος προσέταξε. Δια τούτο, είπε ο Κύριος στον Σολομώντα, επειδή τούτο ευρέθη εσύ, και δεν εφύλαξα στην διαθήκη μου και τα διατάγματά μου, τα οποία προσέταξα εσέ, θέλω εξάπατος διαρρήξει την βασιλεία από σου και δώσει αυτήν εις των δούλων σου. Πλην εν τες ημέρες σου δεν θέλω κάνει τούτο, χάριν Δαβίδ του πατρός σου, εκ της χειρός του ιού σου, θέλω διαρρήξει αυτήν. Δεν θέλω όμως διαρρήξει πάσαν τη βασιλεία, μία αμφιλήν θέλω δώσει εις των ιών σου, χάριν Δαβίδ του δούλου μου και χάριν της Ιερουσαλήμ, την οποία έκλεξα. Αμήν. Ο Σολομών, αδελφοί, είναι ο τρίτος βασιλεύς του Ισραήλ. Ο ιός του Δαβίδ και είναι ο άνθρωπος ο Σολομών, τον οποίο ο Θεός έκλεξε για να οικοδομήσει οίκον εις το όνομα του Θεού. Ευλογημένος άνθρωπος. Θα λέγαμε ότι, όπως λέει και ο Λόγος του Θεού, ο Σολομών ήταν ένας από τους σοφότερους ανθρώπους που είχε ποτέ η γη. Ήταν άνθρωπος αγαθός, ήταν άνθρωπος γεμάτος με αγάπη, άνθρωπος ευλογημένος, γεμάτος με τη σοφία του Θεού. Όμως, αγαπητοί αδελφοί, ο ίδιος έγραψε στο βιβλίο των Παροιμιών, αλλά ο ίδιος δεν μπόρεσε να εκτελέσει το Λόγο του Θεού που λέει «Ιέ μου, πρόσεξε την καρδία σου, διότι εκ ταύτης προέρχονται πάσες οι εκβάσεις της ζωής σου». Ο ίδιος το έγραψε, αλλά και ο ίδιος τελικά δεν κατάφερε να το εκτελέσει. Και ενώ ο Κύριος του χάρισε μεγαλεία, ο Κύριος τον τίμησε και του έδωσε τη δυνατότητα να οικοδομήσει οίκον εις το όνομά του, περνώντας αδελφοί τα χρόνια, ο Σολομών άφησε την καρδιά του ελεύθερη και αγάπησε πολλές ξένες γυναίκες. Και μάλιστα αγάπησε γυναίκες
οι οποίες ανήκαν σε λαούς, τους οποίους ο Θεός είχε δώσει ρητή εντολή στο λαό Ισραήλ να μην εισέλθουν στους λαούς αυτούς, αλλά και ταυτόχρονα οι λαοί αυτοί να μην εισέλθουν εις τον Ισραήλ. Αλλά λόγος του Κυρίου, αδελφοί μας, λέγει ότι ο Σολομών προσεκολήθη σε αυτές τις γυναίκες με έρωτα. Και ο Σολομών, αδελφοί, τυφλώθηκε και προς το τέλος, ενώ ηγύρασε, μας λέει ο Λόγος του Θεού, η καρδιά του Σολομώντος εξέκλεινε από το θελήματος του Θεού. Και σήμερα, αγαπητοί αδελφοί, αυτό είναι το μήνυμα του Κυρίου. Πρόσεξε τις συναναστροφές σου. Όχι πρόσεξε τις συναναστροφές σου, ποιον θα κάνεις παρέα στον κόσμο και τι θα κάνεις. Αλλά πρόσεχε με ποιον έχεις κοινωνία. Ποιον βάζεις μέσα στην καρδιά σου και ποιον αγαπάς. Πρόσεξε μήπως η ζωή αυτή η όμορφη που σου χαρίσει ο Θεός, εσύ φέρεις πράγματα μέσα σε αυτήν, τα οποία πρόκειται να σε απομακρύνουν από το πρόσωπο του Κυρίου. Ο Σολομών είναι έμπειρος στο θέλημα του Θεού. Έχει εμπειρία και γνώση του Κυρίου. Όλα τα χρόνια περιπάτησε μετά του Κυρίου. Όλα τα χρόνια έκανε το θέλημα του Θεού. Υποτάχθηκε στον Θεό. Το θέλημά του ήταν σύμφωνο με το θέλημα του Θεού. Η ζωή του ήταν μέσα στο θέλημα του Θεού. Πέμπαινε και έβγαινε στον οίκο του Κυρίου. Ο ναός του Θεού πήρε το όνομα του Σολομώντος. Όλοι λέγανε ο ναός του Σολομώντος, όπου εκεί δοξάζεται το όνομα του Θεού. Φοβερές τιμές και φοβερή η ύψωση του Σολομώντος ενώπιον πάντων των εθνών. Ερχόντουσαν από όλα τα έθνη για να γνωρίσουν τη σοφία του Σολομώντα, αλλά και να γνωρίσουν και το ναό εις τον οποίο ονομάζεται το όνομα του Κυρίου. Όταν πήγε η βασίλισσα της Σεβά, έμεινε εκστατική για την ευλογία του Θεού μέσα στον Ισραήλ. Έμεινε εκστατική για το πώς εισέρχονταν και εξέρχονταν οι ιερείς και οι Λεβίτες μέσα στο ναό. Έμεινε εκστατική από τη στάση των υπουργών μέσα στο βασίλειο του Ισραήλ. Και όλα αυτά, αδελφοί, ήταν δώρα του Θεού προς τον Σολομώντα. Όμως, αγαπητοί αδελφοί, παρόλη τη σοφία του ο Σολομών, παρόλη τη γνώση του ο Σολομών, παρόλο το φόβο του Θεού, τον οποίο τον διακήρυξε παντού ο Σολομών, ο εκκλησιαστής, ο οποίος είναι ένα από τα βιβλία του Σολομώντος, στο τέλος γράφει, ας δούμε όμως και το τέλος της υποθέσεως. Φοβού των Θεών. Όμως αυτός ο τόσο χαρισματικός και ευλογημένος άνθρωπος του Θεού, εξαιτίας της αγάπης του προς τις ξένες γυναίκες, έχασε τελικά την τέλεια ευλογία του Θεού. Και ο Λόγος του Θεού μας λέγει, διότι ότε γύρασε ο Σολομών, οι γυναίκες αυτού εξέκλειναν την καρδία αυτού κατόπιν άλλων θεών και η καρδία αυτού δεν ήταν τέλεια μετά του Κυρίου του Θεού αυτού. Μα είναι δυνατόν ένας τόσο σοφός άνθρωπος, ένας άνθρωπος ο οποίος περιεπάτησε μετά του Κυρίου
όλη του τη ζωή. Να φτάνει εις το γύρας αυτού, στα γεράματά του και να ξεχνάει τον Κύριο. Βεβαίως και είναι δυνατόν, αδελφοί. Και αυτό ξέρετε πότε συμβαίνει? Όταν ο άνθρωπος αισθάνεται δυνατός και μπορεί και θέλει και επιθυμεί να κάνει πράγματα στη ζωή του τα οποία το φέρνουν στο χείλος του γκρεμού, λέγοντας ότι εγώ πλέον με τον Κύριο είμαι τόσα χρόνια, τώρα θα κινδυνεύσω. Εγώ με τον Κύριο έμαθα να περπατάω όλη μου τη ζωή. Όλα μου τα χρόνια περπατάω γερά και σταθερά. Τώρα κινδυνεύω να πέσω. Αφού μπορώ και περπατάω τόσο γερά και σταθερά, ας περπατήσω και λίγο εις το χείλος του γκρέμου. Αλλά ξεχνάει ο άνθρωπος το λόγο του Κυρίου, ο οποίος λέγει ότι η ψυχή του ανθρώπου είναι πάντοτε εν κινδύνο. Και ο Σολομών, αδελφοί, ενώ ξέρει τη φωνή του Θεού, αρχίζει πλέον και ευαρεστείται στο να έχει όχι μόνο πολλές βασίλισσες και πολλές παλακές, αλλά αυτές οι βασίλισσες και οι παλακές να είναι από έθνη τα οποία ο Θεός βδελίτεται και συγχαίρεται. Και είναι έθνη τα οποία είναι έθνη ειδωλολατρικά. Είναι έθνη τα οποία έχουν πάει κατόπιν ξένων θεών, κατόπιν της Αστάρτης, κατόπιν του Μελχόμ, κατόπιν του Χεμός και άφησαν τον αληθινό Θεό. Και όμως η αγάπη του Σολομώντος για τις γυναίκες αυτές και ο έρωτας του Σολομώντος για τις γυναίκες αυτές τον κατάφεραν να απομακρυνθεί η καρδιά του από του Κυρίου των δυνάμεων. Και εξαιτίας της ξένης αγάπης του Σολομώντος, η καρδιά του πήγε κατόπιν των ξένων θεών, με αποτέλεσμα να προσκυνάει ξένους θεούς. Ποιος? Ο βασιλεύς Σολομών, που ο ναός τον οποίο έκτισε ονομάζεται το όνομα του Θεού, τώρα να προσκυνάει ξένους θεούς. Και όχι μόνο να προσκυνάει, οικοδόμησε και υψηλό τόπο εις τον Χεμός, το βδέλιγμα του Μωάβ, στο όρος απέναντι από την Ιερουσαλήμ. Μα είναι δυνατόν το παιδί του Θεού να πέσει τόσο χαμηλά? Αδελφοί αγαπητοί, να προσέχουμε με ποιον συναναστρεφόμαστε. Πρόσεχε! Μην νομίζεις ότι είσαι δυνατός και μπορείς να τα καταφέρεις. Ξέρουμε πολλούς ανθρώπους οι οποίοι συναναστραφήκανε με ανθρώπους έξω από το θέλημα του Θεού και τα παιδιά του Θεού βρέθηκαν στην καταστροφή την πνευματική. Δεν μιλάμε για υλική καταστροφή, αδελφοί. Ο Σολομών δεν φαίνεται εδώ πέρα να πέθανε της πείνας τελικά. Εξακολούθησε να είναι ένας πλούσιος βασιλιάς. Εξακολούθησε να είναι μέσα στα πλούτη και στη δόξα. Ποτέ δεν έχασε αυτή την ευλογία του Θεού. Όμως έχασε πλέον την εύνοια του Θεού. Προτίμησε να προσκοληθεί στις ξένες γυναίκες και στους θεούς τους από το να είναι κάτω από την εύνοια του Θεού του ζώντος και μέσα στην ευλογία αυτού. Και ο Θεός δεν τον άφησε. Και οργίστη ο Κύριος κατά του Σολομώντος.
επειδή η καρδία αυτού εξέκλεινε από του Κυρίου του Θεού του Ισραήλ. Και ο Θεός, μας λέει ο Λόγος του Θεού, αδελφοί, του εφανερώθηκε 2 φορές. Και πήγε να τον συνετίσει 2 φορές. Και πήγε να του πει ότι πρόσεξε, γιατί ο δρόμος στον οποίο περπατάς δεν είναι καλός. Πρόσεξε! Πρόσεξε, Σολομών! Εγώ μπορεί να σε ευλόγησα, μπορεί να σε στήριξα, μπορεί να σου έδωσα σοφία και σύνεση, μπορεί να οικοδόμησες οίκο εις το όνομά μου, αλλά τώρα πηγαίνεις εις την καταστροφή. Πρόσεξε, Σολομών! Και ο Κύριος πήγε 2 φορές. Πήγε 2 φορές και τον πρότρεψε και τον έλεγξε. Αλλά πλέον η καρδιά του Σολομώντος έχει πάρει κακό δρόμο. Είναι πλέον στην κατηφόρα και κουτρουβαλάει και δεν έχει σταματημό. Και όλα αυτά επειδή, αγαπητοί αδελφοί, το βλέμμα του πήγε κατόπιν ξένων θεών. Επειδή αγάπησε τους θεούς του κόσμου τούτου, επειδή αγάπησε τας γυναίκας και τις ομορφιές του κόσμου τούτου. Αλλά σήμερα, αγαπητοί αδελφοί, ο Κύριος μας λέει ότι αν πρόσεξε, παιδί μου, γιατί αν αγαπήσεις την ομορφιά του κόσμου αυτού, ομοίως κινδυνεύεις να απολεστείς. Και το αποτέλεσμα, Σολομών, δεν θα έρθει μόνο στον εαυτό σου, αλλά θα έρθει και εις όλον τον Ισραήλ. Το αποτέλεσμα της αγάπης σου προς τους ξένους θεούς θα ακολουθήσει και όλο τον Ισραήλ. Και εγώ πρόκειται να διχάσω τον Ισραήλ. Αλλά δεν θα γίνει αυτό στις μέρες σου, χάρη του Δαβίδ. Προσέξτε λοιπόν, αγαπητοί αδελφοί, πώς διαχωρίζει ο Θεός αυτές τις 2 κατηγορίες ανθρώπων. Εξαιτίας του Δαβίδ, ο οποίος μέχρι το τέλος της ζωής του, με τις αδυναμίες του, με τις πτώσεις του, με τα λάθη του, μέχρι το τέλος της ζωής του όμως ήτανε στο θέλημα του Θεού και προσκυνούσε τον αληθινό Θεό, ο Κύριος διατήρησε την αιωνότητα του λαού και από την άλλη μεριά, εξαιτίας του Σολομώντος, ο οποίος αγάπησε τις ξένες γυναίκες και πήγε ο πίσω και κατόπιν ξένων θεών, πλέον ο Κύριος απομακρύνθηκε και ο λαός χωρίστηκε. Μέσα σε μια οικογένεια, από τους γονείς εξαρτάται και η καλή συνέχεια των παιδιών. Μέσα σε μια εκκλησία, από τους προεστώτες εξαρτάται και η καλή συνέχεια της εκκλησίας. Μέσα σε ένα λαό, το λαό του Θεού, από το βασιλιά εξαρτάται η καλή συνέχεια του λαού Ισραήλ. Αδελφοί αγαπητοί, δεν είμαστε μόνοι μας. Σολομών, δεν είσαι μόνος. Και γι' αυτό, αγαπητοί αδελφοί, να προσέξουμε και να διαχωρίσουμε τους εαυτούς μας από τον κόσμο. Δεν χρειάζεται Σολομών να βρεις γυναίκα εκεί που ο Θεός έχει δώσει απαγορευτική εντολή. Γιατί αν θα πέσεις σε αυτό το πειρασμό, δεν θα γίνει καλό σε σένα. Και ενώ είχες όλες τις προδιαγραφές και όλα τα πλεονεκτήματα με το μέρος σου, στο τέλος σε περιμένει ο θάνατος και
και η καταστροφή μακριά από την παρουσία του Θεού. Αδελφοί, να προσέξουμε το βλέμμα μας. Να προσέξουμε τις επιθυμίες της καρδιάς μας. Και φυσικά ο Λόγος του Θεού δεν μιλάει μονάχα για την οικογενειακή αποκατάσταση, δεν μιλάει για τις γυναίκες του κόσμου τούτου, αλλά μιλάει για τις αγάπες του κόσμου τούτου. Μην αγαπήσεις τον πλούτο, μην αγαπήσεις τη δόξα, μην αγαπήσεις την ομορφιά του κόσμου τούτου, γιατί αυτά θα σου φέρουν κακή εξέλιξη στη ζωή σου. Και δεν έχει σημασία η ηλικία στην οποία βρίσκεσαι. Δεν έχει σημασία αν είσαι 10, 20, 30, 60, 70 ή 80. Σημασία έχει η καρδιά. Η καρδιά. Πού είναι προσκολλημένη η καρδιά? Εάν η καρδιά δεν είναι προσκολλημένη στον Θεό, το Πνεύμα του Θεού μας λέγει σήμερα 100% ότι θα βρει κάτι άλλο να πάει να προσκολληθεί. Εάν η καρδιά μου δεν είναι προσκολλημένη στον Κύριο, τότε θα πάει κάπου αλλού να προσκολληθεί. Γιατί, αδελφοί αγαπητοί, η καρδιά του ανθρώπου είναι φτιαγμένη να είναι προσκολλημένη στον Θεό. Αν ο άνθρωπος απομακρυνθεί από τον Κύριο, θα πάει να προσκολληθεί κάπου αλλού. Και τότε το αποτέλεσμα θα είναι διαφορετικό από την ευλογία του Θεού. Ήρθε ο Κύριος, αδελφοί. Καθώς τώρα ακούγεται η φωνή του Πνεύματος του Αγίου, ο Κύριος να βάλει καλό φόβο μέσα μας, αδελφοί, έτσι ώστε να φύγουμε από τον κίνδυνο που υπάρχει μπροστά. Να φύγουμε από τον κίνδυνο να αγαπήσουμε ξένα πράγματα και να προσκοληθούμε εντελώς στο θέλημα του Θεού, έτσι ώστε να απολαύσουμε, αδελφοί, μέχρι την τελευταία μέρα της ζωής μας. Είτε φύγουμε δια της αρπαγής της Εκκλησίας, είτε φύγουμε με προσωπική πρόσκληση, μέχρι την τελευταία στιγμή της ζωής μας να απολαμβάνουμε την παρουσία του Θεού εντελώς, αδελφοί, κάθε μέρα, κάθε ώρα, κάθε στιγμή στη ζωή μας. Αμήν.